Φτάσαμε και στον Καταράκτη. Όπως είδατε, η κάθοδος ήταν λίγο επεισοδιακή. Δεν το ξέραμε, νομίζαμε ότι ήταν πιο εύκολο. Αλλά το τοπίο τώρα μας αποζημιώνει. Για να προχωρήσεις, οπωσδήποτε πάρτε παντόφλες μαζί σας, μαγιό όποιος θέλει. Εμείς δεν το ξέραμε, την πατήσαμε, τουλάχιστον έχουμε παντόφλες. Ήρθαμε κι εμείς λάθος μέρα, έχει 35 βαθμούς. Πίστευε πιο πολύ θα πάνε στη θάλασσα, αλλά είχαν πολύ την ίδια ιδέα με εμάς. Άρα και το βατραχάκι. Βοηθήστε με να πιω μια μπύρα. Πραγματικά απορώ που δεν είχα επισκεφτεί αυτό το μέρος νωρίτερα. Όσοι με παρακολουθείτε έχετε δει ότι μου αρέσουν αυτά τα μέρη, γυρνάω γύρω από την Αττική και όχι μόνο. Αυτό που σας έλεγα, η ανάβαση είναι λίγο δύσκολη. Βλέπετε πως είναι ο δρόμος. Θέλει προσοχή. Αλλά κάτω